Πήγε το βράδυ. Έλα, μη με το βάλω από εκεί, από μέσα. Μη το κάνεις με το πόδι, θα πέσει προς τα πάνω σου. Θα πέσει προς τα πάνω σου. Φύγε! Το πάνω θα πέσει πάνω σου, Μίλη. Να ρε, εκεί, να. Από εκεί άμα το βαρέσει εδώ θα πέσει αυτό πάνω. Από μέσα μου. Φύγε, μαλάκα, Μίλη, φύγε. Θα πεθάνει ο Μίλης. Έλα, Μίλη. Έχω δει το μίλη. Μπράβο μου. Ρε, λίγο θα είσαι. Φτάνει να είναι λάθος. Τάσο τράβα να πάω να ρίξω εγώ. Ωραία βίντεο ρε μαλάκα. Κι αυτό. Να που κάτω ρε. Ωραία βίντεο μαλάκα με λίγο. Δεν τράβεις καλά. Όλο. Βρε. Δεν γκρεμίσεις και εκείνο.